σας, είμαι ο Έλζο από το Greek Union Channel. Αυτό είναι κυρίως ένα update βίντεο για το κανάλι μας, επειδή όπως λογικά θα έχετε προσέξει έχουμε καιρό να ανεβάσουμε βίντεο. Αυτό συμβαίνει για τον απλούστατο λόγο είμαι σε διακοπές. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω πάει στα Αγρίνια γιατί έχουμε μια βάφτιση που θα πάω να στην Οικουμενίτσα και ο Τόμο έχει πάει διακοπές στο χωριό του το Αίγιο και τώρα έχει πάει ένα πενταήμερο. Δεν θυμάμαι ακριβώς που έχει πάει για την ακρίβεια. Ναι, δεν θυμάμαι που έχει πάει, αλλά θα γυρίσουμε μαζί την Κυριακή. Αυτό τι σημαίνει? Από τη Δευτέρα θα αρχίσουμε να ανεβάζουμε βίντεο. Άμα δεν ξέρετε ήδη, έχουμε φτιάξει ένα gaming κανάλι, στο οποίο προς το παρόν δεν έχει ανεβεί κανένα βίντεο. Έχουμε ήδη ετοιμάσει ένα, εγώ έχω ετοιμάσει ένα, το οποίο θα ανεβάσουμε όταν γυρίσουμε πίσω. Το μόνο που μένει είναι να το κάνουμε render και να το ανεβάσουμε, το οποίο κάνει ένα show-off στον κόσμο μας στο Τέκι. Είναι ένα μεγάλο βίντεο, γύρω στα 16 λεπτά και θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε high definition για εσάς. Γι' αυτό, άμα θέλετε, μπορείτε να πάτε να κάνετε ένα subscribe σε αυτό το κανάλι, άλλο που δεν έχουμε ανεβάσει τίποτα, αλλά από τη Δευτέρα θα αρχίσουμε να ανεβάζουμε συστηματικά για εκεί πέρα. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Λογικά, λέμε να βγάλουμε ένα πρόγραμμα για το κανάλι μας, προς παρόν το κύριο. Λέμε να ανεβάζουμε 1 με 2 βίντεο την εβδομάδα, καμιά φορά άμα είναι ξεχωριστή εβδομάδα και 3, αλλά άμα είναι δύσκολη εβδομάδα και ένα βίντεο. Δυστυχώς θα αρχίσουν τα σχολεία και εμείς επειδή είμαστε μικροί ακόμα και θα πηγαίνουμε στη Δευτέρα Γυμνασίου, τα πράγματα είναι λίγο πιεσμένα. Γι' αυτό θέλουμε να συνεχίσετε να είστε στη φάνη μας, αλλά πρέπει λίγο να μας καταλάβετε. Λοιπόν, κυρίως αυτό ήταν το βίντεο. Ήθελα απλά να κάνω ένα update, γιατί δεν θέλω να πιστεύετε ότι παρατήσαμε το κανάλι μας. Από Κυριακή Δευτέρα επιστρέφουμε, θα κάνουμε ωραία βίντεο, έχουμε όρεξη, μας αρέσει αυτό που κάνουμε και θα μεγαλώσουμε. Ένα ευχαριστώ στον Ευτύχη που τσέκαρε το κανάλι μας. Αυτά. Λοιπόν, γεια σας, είμαι ο Έλζο και σας χαιρετάω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.